ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλώς ήρθατε στο σχολείο μας. Καλή διασκέδαση να έχουμε απ' όλα. Τι κάνεις, είσαι καλά, γερός δυνατός? Θέλω να δώσετε έτσι ένα ζεστό, ένα δυνατό και εργότομο εδώ στην πάντα που τα κάνει όλα και τα παίζει όλα. Ο Χρήστος ο Νικολόπουλος είναι εδώ, μας το βουζούκι μας. Ο μαέστρος μας στην καλλιτεχνική επιμέλεια εδώ πέρα του προγράμματος, ο κύριος Κώστας Κορκίδας. Ο ήχος μας, τα φώτα μας και όλο το προσωπικό που κάνει ό,τι είναι ανθρωπίνος δυνατόν για να περάσετε εσείς όμορφα. Εμείς το μόνο που θέλουμε, την αγάπη σας και το αυθόρμητο και ζεστό χειροκρότημά σας για να πάρουμε λίγο τα πάνω μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή διασκέδαση να έχουμε. Για πάμε σιγά, πάμε να θυμηθούμε λίγο τη γενιά μας. Εμένα που με βλέπεις, περπατήσα σε δρόμους, έξω από τους νόμους και από τη λογική. Εμένα που με βλέπεις, δεν έσκυψα κεφάλι, με όλους τα έχω βάλει, τι να μου πεις κι εσύ. Τι να μας πεις κι εσύ, κι εσύ, κι εσύ απ' τη ζωή σου, μια νύχτα τη δική μου, ολόκληρη δική σου. Τι να μας πεις κι εσύ, κι εσύ, κι εσύ απ' τη ζωή σου, μια νύχτα τη δική μου, ολόκληρη δική σου. Τι να μας πεις κι εσύ, κι εσύ, κι εσύ απ' τη ζωή σου, μια νύχτα απ' τη δική μου, ολόκληρη δική σου. Τι να μας πεις κι εσύ, κι εσύ, κι εσύ απ' τη ζωή σου, μια νύχτα απ' τη δική μου, ολόκληρη δική σου.